Όπου υπάρχει το Πνεύμα του Θεού, υπάρχει ελευθερία, υπάρχει θεραπεία, υπάρχει ευλογία, άνοιγμα, υπάρχουν επίσης αλλαγμένες ζωές. Θέλω να καλέσω μπροστά τον επόμενο άνθρωπο του Θεού, προφήτη Γιάννη Μιχαηλίδη. Χαιρετώ το λαό του Θεού στο όνομα του Ιησού Χριστού. Είμαι εδώ για να δώσω όλη τη δόξα στο ζωντανό Ιησού Χριστό. Το όνομά μου είναι Γιάννης Μιχαηλίδης και από τους καρπούς μας θα μας αναγνωρίσετε. Ο Παντοδύναμος Θεός είχε ένα κάλεσμα για μένα. Όπως έχει και ένα κάλεσμα για σένα, γιατί καταλαβαίνω το να βρίσκεσαι σήμερα εδώ στην παρουσία Του. Τίποτα δεν είναι τυχαίο στο όνομα του Ιησού Χριστού. Θέλω να ευχαριστήσω μπροστά σε όλους τον μέντορά μου, τον άνθρωπο του Θεού Χάρη, ο οποίος ασταμάτητα ήταν δίπλα μου. Με ενθάρρυνε σε κάθε δοκιμασία που περνούσα. Σαν πατέρας που νουθετεί το γιο του, ήταν εκεί πέρα ώστε να μου δείξει και να με βάλει πάλι στο σωστό το δρόμο. Σου λέω, κανένας δεν είναι τέλειος. Αλλά ο Θεός δεν ψάχνει για τέλειους ανθρώπους, αλλά για διαθέσιμους ανθρώπους. Το να βλέπουμε στην πράξη το έργο του Ευαγγελίου. Και κάθε ένας από αυτούς τους ανθρώπους, τους οποίους ο Κύριος έχρισε, θα είναι από σήμερα ένα κανάλι φωτός. Θα είναι ένα κανάλι ευλογίας. Ένα κανάλι θεραπείας εκεί που υπάρχει ασθένεια και αρρώστια. Hey! Ποιος είσαι? Destruction! Στο όνομα του Ιησού Χριστού, βγες έξω στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού. Φωτιά του Αγίου Πνεύματος, ελευθερώσου στο όνομα του Ιησού Χριστού. Be free in the name of Jesus. Ελευθερώσου στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού. Είσαι ελεύθερη στο όνομα του Ιησού Χριστού. Ελευθερώσου στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού. Κάθε τι που δεν είναι από τον Ιησού Χριστό στη ζωή της να φύγει έξω στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού. Βλέπω ότι είσαι στεναχωρημένος, αλλά ο Θεός λέει ότι θα έχεις οικονομικό άνοιγμα. Βλέπω πνεύμα πικρίας. Είναι αλήθεια? Αλήθεια. Ο Θεός θα σε βοηθήσει και να επιδιώκεις την αγάπη με όλους. Μόνο μια βαθιά αγάπη για τον Ιησού Χριστό μπορεί να σου δώσει τη δύναμη να συνεχίσεις να αγωνίζεσαι, ακόμα και όταν όλα γύρω σου δείχνουν σκοτεινά. Θα ήθελα να σου πω ότι αν έχεις αποθαρρυνθεί ή πιστεύεις ότι ο Θεός σε ξέχασε, σου λέω το κλειδί. Αν είσαι διαθέσιμος σήμερα, ο Παντοδύναμος Θεός θα σε χρησιμοποιήσει για τη δόξα Του, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Καθώς ζούμε σε έσχατους καιρούς, ο αγρός είναι πολύς και οι εργάτες του Ευαγγελίου είναι λίγοι. Προσεύχομαι, αν δεν ήσουν διαθέσιμος μέχρι τώρα, να αρχίσεις από σήμερα να είσαι διαθέσιμος για τον Θεό, ώστε να σε χρησιμοποιήσει για τη δόξα Του. Come